Γιάννη, παίζεις τυχερά παιχνίδια? Πώς δεν παίζω? Δεν την περίμενες αυτή να βάλεις? Δεν την περίμενα, όχι. Νόμιζα θα μου έλεγες δεν παίζω τίποτα. Εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά. Είμαι άνθρωπος επιστήμης. Παίζω συνεχόμενες κληρώσεις, 50 συνεχόμενες κληρώσεις που είναι νομίζω το μέγιστο που επιτρέπει ο ΠΑΠ. Πηγαίνω λοιπόν. Φυσικά εννοείται θα σταματήσω να δουλεύω. Εννοείται. Εγώ δεν θα σταματούσα με τίποτα τη δουλειά μου. Είναι 30 φορές περισσότερο πιθανό να σε χτυπήσει κεραυνός αυτή τη στιγμή μιλάμε. Από το να κερδίσεις. Ο Επίκουρος είπε ότι η ευτυχία είναι απουσία πόνου και απλά φίλοι. Το αγοράζεις κιόλας όταν παίζεις αυτά τα τυχερά παιχνίδια. Αγοράζεις την ελπίδα. Γιάννη, παίζεις τυχερά παιχνίδια? Έτσι, Τζόκερ, ξέρω εγώ, Λότο, Πρώτο, Κίνο, δεν ξέρω τι υπάρχει στην Ελλάδα πλέον. Αλλά γενικά παίζεις. Πώς δεν παίζω? Και πόσο συχνά? Βεβαίως. Παίζεις, Ναι, δεν την περίμενες αυτή την απάντηση. Κάθε εβδομάδα, ας πούμε. Δεν την περίμενες αυτή την απάντηση. Δεν την περίμενα, όχι. Νόμιζα θα μου έλεγες δεν παίζω τίποτα. Εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά. Είμαι άνθρωπος επιστήμης. Όχι, εντάξει, ναι. Κοίταξε. Εντάξει, δεν είμαι και εγώ πιο, πώς να το πω, ο άνθρωπος, ας πούμε, που θα χτίσει τη ζωή του γύρω από όλο αυτό. Αλλά έχω βρει έναν τρόπο να βρίσκομαι Ναι. πάντα εκεί. Δεν ξέρω αν μπορείς να το καταλάβεις αυτό. Κάθε εβδομάδα δηλαδή παίζεις τα ίδια νούμερα. Τι φάση, πώς το κάνεις? Κοίταξε, δεν πειράζει, θα σου το πω το κόλπο μου. Άλλωστε, οι πιθανότητες Για είτε πες, πες το να Ναι. το μάθει και ο κόσμος. Και να το πω και να μην το πω, οι πιθανότητες θα παραμείνουν ίδιες στο να κερδίσω ή όχι. Απλά θεωρώ ότι μπορεί, ας πούμε, να αφήνεις ένα σπόρο να υπάρχει εκτεθειμένος στην τύχη, γιατί εντάξει, και η τύχη είναι και αυτή ένα κομμάτι, ρε παιδί μου, της ζωής μου, ας πούμε, και μπορεί να υπάρχει. Άρα λοιπόν παίζω. Τι παίζω, δηλαδή Τζόκερ παίζω, αυτό. Μπορώ να σου πω τι ακριβώς κάνω εγώ. Για πες, να ξέρω να το κάνω κι εγώ. Κάντο κι εσύ. Έτσι κι αλλιώς, και να σου το πω και να μην σου το πω, οι πιθανότητες επιτυχίας του καθενός θα παραμένουν μάλλον πάνω κάτω ίδιες. Λοιπόν, εμένα το δικό μου θέμα ήταν ότι, επειδή ξαναλέω Τζόκερ, ας πούμε, το Τζόκερ είναι το τυχερό παιχνίδι με το οποίο, ας το πούμε, ότι ασχολούμαι. Το πρόβλημά μου είναι ότι πρέπει κάθε φορά να βρίσκεις ένα προποτζίδικο, το λέγαμε προποτζίδικο, Ναι. για να πας, ας πούμε, να παίξεις τα νούμερα. Επειδή οι κληρώσεις γίνονται, νομίζω, φαντάζομαι ότι καν θυμάμαι πότε γίνονται οι κληρώσεις και θα καταλάβετε τι κάνω και δεν ξέρω ακριβώς πότε γίνονται οι κληρώσεις. Είναι ότι κάθε φορά θα έπρεπε να θυμίσεις τον εαυτό σου 2 φορές την εβδομάδα, να βρίσκεις ένα προποτζίδικο, να πηγαίνεις. Τώρα, από ό,τι ξέρω, συγχωρέστε με κάνω λάθος αυτό, αλλά νομίζω ότι πλέον μπορείς και από το κινητό σου να παίξεις ηλεκτρονικά, αρκεί να είσαι κοντά στο χώρο του. Αυτό δεν το έχω καταλάβει, γιατί πρέπει να είσαι κοντά στο χώρο του προποτζίδικου, να πιάνει δηλαδή Wi-Fi από το προποτζίδικο, κάτι τέτοιο. Όλο αυτό λοιπόν για μένα ήταν λίγο καταστροφικό. Δηλαδή, λέω κάτσε, κάθε φορά εγώ πρέπει να θυμάμαι που πρέπει να πάω, τι πρέπει να κάνω. Οπότε, κάποια στιγμή πριν από αρκετά χρόνια, δηλαδή έχω τουλάχιστον 5 χρόνια που το κάνω αυτό, είδα τις συνεχόμενες κληρώσεις. Οπότε, για να το κλείσω ως απάντηση, τι κάνω? Παίζω συνεχόμενες κληρώσεις, 50 συνεχόμενες κληρώσεις, που είναι νομίζω το μέγιστο που σου επιτρέπει ο ΠΑΠ. Πηγαίνω λοιπόν 2 φορές. Είναι τα ίδια νούμερα? 50 φορές τα ίδια νούμερα παίζει? Ναι. Πώς λειτουργεί? Ναι. Άλλωστε, μαθηματικά αν το δεις, νομίζω το γνωρίζεις αυτό, το να παίζεις τα ίδια νούμερα ή το να παίζεις διαφορετικά νούμερα, κάθε φορά η κλήρωση είναι η ίδια. Έτσι. Ναι. Δηλαδή, Στατιστικά είναι η ίδια πιθανότητα. Άρα είναι στην ανθρώπινη φύση το να λέμε, μα καλά, παίζεις τα ίδια νούμερα. Παίζω στα ίδια νούμερα. Λοιπόν, ξέρεις γιατί δεν το κάνω εγώ ποτέ αυτό? Εγώ προσωπικά δεν παίζω. Μια στους 5 μήνες κι αν παίξω. Εδώ έχει Λότο, έχει και το Euro Millions εδώ πέρα που είναι τα πολλά λεφτά, τέλος πάντων. Εγώ δεν παίζω, αν έπαιζα δεν θα παίζα ποτέ τα ίδια νούμερα, γιατί σκέψου να παίζεις 30 χρόνια τα ίδια νούμερα και μια φορά να το ξεχάσεις. Να. Και να βγουν αυτά τα νούμερα που ξέχασες. Θα πας να πεθάνεις μετά. Δηλαδή έτσι το σκέφτομαι εγώ. Πάντως εντάξει, εγώ δεν παίζω. Να σου το κλείσω λίγο αυτό, λέγοντας ότι ουσιαστικά λοιπόν για μένα είναι 2 επισκέψεις σε ένα προποτζίδικο, 50 και 50, 100 κληρώσεις, είναι περίπου, αν γίνονται 2 κληρώσεις την εβδομάδα, είναι 52 εβδομάδες, κάπου εκεί βγαίνουν λοιπόν, 100 κληρώσεις το χρόνο, αν τα λέω σωστά. Άρα περίπου ανά 6 μήνες πηγαίνω και παίζω αυτό το 50 συνεχόμενες. Οπότε τι έχω μετά? Έχω την εφαρμογή,
Και βλέπω, αλλά και πώς ακριβώς βλέπω, και αυτό έχει λίγο πλάκα, για όσους είναι χρήστες της εφαρμογής του ΟΠΑΠ, ξέρουν αυτό. Έχω notification. Οπότε, επειδή κληρώσεις γίνονται βράδυ, ξέρω εγώ, τα notification, αν κέρδισες κάτι, χτυπάνε βράδυ. Και έχει πλάκα, ας πούμε, κάθε φορά που ξέρω εγώ, είμαστε με τη σύζυγο στο σπίτι, τα παιδιά ξέρω εγώ, κοιμούνται, ding έρχεται το notification, ας πούμε, ξέρω εγώ, ότι η Παναγιώτα, λέω τώρα, ξέρω εγώ, απλώνει ρούχα, λέω ένα τέτοιο, ή ξέρω εγώ, πλένει πιάτα, λέω κατά ότι μου έρθει στο μυαλό. Φαγητό, ναι. Εκείνη τη λοιπόν που έρχεται το notification, κάθε φορά το κάνουμε αυτό, λέω, Παναγιώτα, σταμάτα να το κάνεις αυτό που κάνεις αυτή τη στιγμή. Πρέπει να σε Δεν ενημερώσω χρειάζεται άλλο. ότι μου ήρθε ειδοποίηση, ότι το δελτίο κέρδισε, οπότε όλο αυτό αποτελεί πλέον για σένα ένα... Δηλαδή λέω μια τέτοια ιστορία, ας πούμε, λίγο για να γελάσουμε. Εννοείται ότι πλέον, ας πούμε, το κάνουμε και γελάμε, γιατί τις περισσότερες φορές το δελτίο κερδίζει 1 ευρώ, 1,5 ευρώ, 2 ευρώ κτλ. Ναι, ποιο είναι το μεγαλύτερο ποσό που έχεις κερδίσει, ας πούμε, ποτέ με αυτό που κάνεις? Περίμενα αυτή την ερώτηση που θα μου την κάνεις. Θα σου επιτρέψω να σου πω ότι ένας μεγάλος παίχτης σαν και εμένα, που κάνει αυτό το τρομερό σατανικό σχέδιο προσέγγισης στην τύχη, δεν θα αποκαλύψει ποτέ. Για να μου μιλάς πάντως τώρα, μάλλον δεν έχεις γίνει εκατομμυρίουχος ακόμα, οπότε εντάξει. Δεν το ξέρεις αυτό, Δημήτρη. Σε βλέπω να παίζεις. Δεν το ξέρεις αυτό. Λες, δουλεύεις για χόμπι δηλαδή? Μάλιστα. Στο εύχομαι. Κοίταξε. Θα πιαστώ από αυτό που είπες για να σου κάνω εγώ μια ερώτηση. Έχεις σκεφτεί ποτέ, εάν κερδίσεις πολλά λεφτά, τι ακριβώς θα κάνεις την επόμενη μέρα, τον επόμενο μήνα, τον επόμενο χρόνο? Το έχεις σκεφτεί ποτέ αυτό? Λοιπόν, θα το αναλύσουμε μετά, γιατί δεν θα κερδίσω ποτέ, αλλά να σου απαντήσω τώρα. Ναι, φυσικά το έχω σκεφτεί και νομίζω ότι αυτό αγοράζεις κιόλας όταν παίζεις αυτά τα τυχερά παιχνίδια. Δεν αγοράζεις. Αγοράζεις την ελπίδα και αγοράζεις αυτά τη μισή ώρα κουβέντα ή αυτό το podcast, ας πούμε, αγοράζεις, που θα λέμε για το τι θα έκανα αν γινόμουν πλούσιος, και αυτή τη σκέψη αγοράζεις με αυτό το δελτίο. Εγώ προσωπικά τι θα έκανα? Εντάξει, αν κέρδιζα, τώρα μιλάμε για πολλά λεφτά, έτσι. Τώρα εντάξει, αν μιλάμε πολλά. Εντάξει, προφανώς μιλάμε για πολλά, ας πούμε, 50 εκατομμύρια ναι, λίρες. εκεί. Ναι. Όσο δίνει. Όπως είναι το Euro Millions. Το Euro Millions. Τίποτα, τα πρώτα λεφτά, τα πρώτα ένα 5% ή ένα 2% ίσως, θα το ξόδευα σε άμεσα πράγματα, ξέρω, να ξοφλήσεις το σπίτι, να ξοφλήσεις όλα τα χρέη των γονιών σου, τα δικά σου, να πάρεις ένα ωραίο αυτοκίνητο, να κάνεις διακοπές. Τα πρώτα 2-3% θα πάει εκεί πέρα, στα εφήμερα έξοδα της χαράς. Τα υπόλοιπα, επειδή είμαι πολύ συνετός, φυσικά εννοείται θα σταματήσω να δουλεύω, εννοείται. Τα υπόλοιπα θα κάνω πρόσληψη έναν asset manager και θα του πω επένδυσέ τα μου. Δηλαδή, κάνε τα εσύ ό,τι θες. Δηλαδή, θέλω, το objective είναι να είμαι πλούσιος χ, να γίνω 10 χ σε 10 χρόνια πλούσιος. Αυτό θα είναι το objective. Δηλαδή, πολύ συνετά βλέπεις, απαντάω, ότι ναι, ουσιαστικά δηλαδή, θα ζω μια ζωή luxurious, με ό,τι θέλω, με διακοπές, με κάθε χρόνο δεν θα δουλεύω καθόλου, αλλά θα έχω μια επιχείρηση, μάλλον έτσι. Καλά, εντάξει, με κοροϊδεύει η νύχτα μου, γιατί όλο λέω ότι το όνειρό μου είναι, άμα γίνω ποτέ πλούσιος, να ανοίξω έτσι μια ταβέρνα ή ένα μπαρ ή ένα κάτι και να είμαι αυτός ο κλασικός, ο χοντρός τύπος στην ταμεακή μηχανή. Θα πατάει το λογαριασμό. Με το μεζεδάκι δίπλα, που θα πατάει το λογαριασμό και θα λέει, παιδί, έλα πάρε το λογαριασμό στο 3. Ναι. Και θα έρχονται οι φίλοι μου και θα ράζουμε στο μαγαζί και θα τρώμε και θα πίνουμε. Αυτό είναι το όνειρό μου και με κοροϊδεύουν όλοι. Αλλά κάτι τέτοιο θα κάνω. Ουσιαστικά ελπίζω να θα είμαι συνετός αρκετά για να κάνω διαχείριση των χρημάτων και να επενδύσεις βασικά, όχι εγώ, θα προσλάβω κάποιον ειδικό να μου τις κάνει. Αυτό θα έκανα. Εσύ τι θα έκανες, δηλαδή? Κάτι διαφορετικό? Εγώ έχω μία unpopular προσέγγιση σε αυτό. Για πες. Αυτά θέλουμε στο podcast. Για πες. Εγώ έχω σκεφτεί, Δημήτρη, καταρχάς το εξής, ότι με το που κερδίζεις μιλάμε τώρα για τέτοιο μεγάλο ποσό, η ζωή σου αλλάζει, και ενώ είναι δεδομένο ότι σε αυτό το κομμάτι που ανέφερες μόλις τώρα τα πράγματα θα γίνουν πολύ πιο εύκολα, εγώ στο κεφάλι μου βάζω και πράγματα τα οποία θα γίνουν πολύ πιο δύσκολα και πολύ πιο πολύπλοκα. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω. Ανοίγεις λοιπόν την εφαρμογή και βλέπεις ότι έχεις κερδίσει 50 εκατομμύρια.
αμέσως είσαι ένας άνθρωπος που κάποιος θα ήθελε να απαγάγει για να πάρει μέρος αυτών των χρημάτων. Καλά, μπορείς να μείνεις ανώνυμος. Δεν χρειάζεται να το διατυμπανίσεις. Περίμενε. Τι θα πει να μείνεις ανώνυμος? Τι θα πει να μείνεις ανώνυμος? Εντάξει, θα το μάθουν οι φίλοι σου και Γιατί οι να το συγγενείς, αλλά δεν άμα χρειάζεται το μάθουν να βγεις ποιοι είναι στο οι φίλοι, ίντερνετ ποιοι και είναι οι να... συγγενείς? Δηλαδή, αμέσως. Εντάξει, θα το μάθει. Να το θέσω διαφορετικά. Εσύ αισθάνεσαι αυτό το φόβο? Θα τον αισθανόσουν να πιστεύεις? Όχι, γιατί θα το κρατούσα Πώς θα το κρατούσες? κρυφό. Πώς θα το κρατούσες κρυφό? Το ότι θα το κρατούσες κρυφό σημαίνει ότι τον αισθάνεσαι καταρχάς. Άρα δεν υπάρχει κάποιος λόγος άλλος πλην αυτόν. Εντάξει, οκ. Ναι. Εγώ λοιπόν, εμένα μου έχει κολλήσει, λες και έχουμε κερδίσει τώρα, δεν πειράζει. Είναι πολύ ωραίο, θα το πω τώρα. Λοιπόν, μπορεί κάποιος πλούσιος που έχει κερδίσει να μας βλέπει αυτή τη στιγμή και να λέει τι να κάνω, για πείτε μου παιδιά. Έχει πλάκα και θα το πω, γιατί αυτό είναι το καύσιμο το οποίο μας έχει κάνει, ας πούμε, στο να ξεκινήσουμε αυτή την προσέγγιση με τον Δημήτρη. Εχθές κάτι που συζητούσαμε για τα πρώτα βίντεο, ξέρω εγώ πώς πηγαίνουν και αυτά και τα λοιπά. Ο Δημήτρης το είπε έτσι, γέλασα, θα το πω έτσι όπως μου το είπε. Και τι κάνουμε με ωραία, μία συζήτηση μπαρμπάδων που συζητάμε για παραΐστικα πράγματα. Εντάξει, δεν πειράζει, έχει αυτό όμως μια προσέγγιση και μια νότα στο διαδίκτυο. Μπορεί να είναι και έτσι. Κοίταξε, εμένα η σκέψη λοιπόν που έχω κάνει, θα το πω στην ακραία του μορφή, θα ευχόμουν και θα ήθελα, εάν μπορούσα, να μην το μάθει σχεδόν κανένας. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι όμως. Δηλαδή, σε μένα θα το έλεγες π.χ. Ούτε σε μένα δεν με ρώτησες στην αρχή του βίντεο πώς έχω κερδίσει? Ναι, δεν μου είπες. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Γιατί. Κοίτα, θα το μάθαινα όμως. Δηλαδή, εντάξει, θα φαινόταν, θα υπήρχαν διαφορές στη συμπεριφορά σου και στον τρόπο ζωής σου. Ναι, εκεί είναι το πολύ κρίσιμο. Ας πούμε, για παράδειγμα, τώρα αυτή είναι μια συζήτηση που έχουμε κάνει και εδώ στο Πανεπιστήμιο, συναδέλφους σε χαβαλέ συζήτηση. Εγώ δεν θα σταματούσα με τίποτα τη δουλειά μου. Με τίποτα. Το να σταματήσει τη δουλειά σου είναι το πρώτο καμπανάκι ότι τι έγινε αυτός, γιατί σταμάτησε τη δουλειά του? Είσαι από αυτούς τους ανώματους. Ναι, είμαι. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Χώριεται ότι υπάρχει και το άλλο, ότι τώρα εμείς είμαστε ρε φίλε 45 χρονών. Έχουμε μια συγκεκριμένη ζωή έτσι όπως τη ζούμε, που δεν ξέρω τι effect θα έχει στην ψυχοσύνθεσή μου να τα σταματήσω όλα αυτά. Δηλαδή, υπάρχουν μέρες που έρχομαι στο πανεπιστήμιο και στη δουλειά μου, τώρα ας πούμε χθες πήγαμε στο Λιτόχωρο, είχαμε εκεί μια δουλειά, η φύση είχε χιονίσει πάνω ο Όλυμπος, μιλάμε τώρα για απίστευτες εικόνες. Και ένιωσα πάρα πολύ ωραία. Αυτό ήταν ένα πράγμα το οποίο μου το δίνει η δουλειά μου. Άρα δεν είναι μόνο το κομμάτι ότι τι θα πει ο κόσμος, ότι θα μπω στα μάτια του κόσμου. Είναι και το θέμα του όλο αυτό τι effect θα έχει πάνω με αυτή η νέα ζωή. Θες να σου το κάνω και λίγο πιο σκληρό? Έχεις σκεφτεί ότι μπορεί να διαταραχθεί η σχέση με την οικογένειά σου όταν πέσουν στο τραπέζι πάρα πολλά χρήματα? Δεν ξέρω ρε Γιάννη. Πραγματικά δεν μπορώ να σκεφτώ σενάριο να κερδίζω τόσα εκατομμύρια και να το συνδέσω με κάτι αρνητικό. Συγγνώμη κιόλας. Πήγαινε στο Λιτόχωρο με το ιδιωτικό σου ελικόπτερο και πήγαινε και κάνε ό,τι θες. Πήγαινε, ξέρω εγώ, σε όλες τις χώρες του κόσμου. Νομίζω ότι κάτι θα βρεις να κάνεις αν κερδίσεις τόσα εκατομμύρια. Θα βρεις. Και δεν θα υπάρχουν προβλήματα. Εντάξει, ξέρω εγώ. Ας πούμε, αυτό που λες το καταλαβαίνω όταν κάνω ταξίδια, ας πούμε, στα αεροδρόμια και τα λοιπά. Λέω, πω, θα μπορούσε Γιάννη να το κάνεις αυτό για όλη τη ζωή? Ναι, θα μπορούσα να το κάνω για όλη τη ζωή. Κρατάω όμως μια πισινή. Αλλά το πρώτο κομμάτι έχει λίγο να κάνει με τη διαδικασία. Δηλαδή, πρόσφατα γνώρισα έναν άνθρωπο που τον είχαν απαγάγει. Στην Ελλάδα. Γνώρισες εσύ έναν άνθρωπο? Τον είχαν απαγάγει. Πολύ γνωστός. Πολύ γνωστός, τώρα δεν έχει νόημα να πούμε λεπτομέρειες. Τον είχαν απαγάγει πριν από 20 χρόνια. Και επειδή τον είχαν απαγάγει πριν από 20 χρόνια, μπήκα και είδα όλα τα δημοσιεύματα, όλες τις καταστάσεις. Τι έζησε αυτός ο άνθρωπος που είχε βεβαίως εννοείται πάρα πολλά χρήματα. Και ξαναγεννήθηκε πάλι αυτή η ιδέα ότι ρε φίλε, όταν φορτωθείς ένα label, ένα badge, ότι έχεις ας πούμε διαθέσιμα κάπου πάρα πολλά χρήματα, για όλους αυτούς τους που υπάρχουν ας πούμε τα εγκληματικά στοιχεία, γίνεσαι ένας στόχος. Θέλεις, δεν θέλεις. Βέβαια, από την άλλη, για να πω και το αντίστροφο, είδα και ας πούμε και θα βάζω ιδέες.
Βλέπω ας πούμε ανθρώπους, να μην πω συγκεκριμένα, που έχουν αθλητές και τα λοιπά, που έχουν πολλά χρήματα. Εντάξει, δεν είναι ότι δεν μετακινούνται ας πούμε και στην ζωή. Αλλά Ναι, νομίζω αυτός ο φόβος που περιγράφεις είναι λίγο σουρεαλιστικός. Ο αληθινός φόβος, το αληθινό ρίσκο για αυτούς τους ανθρώπους που γίνονται απότομα πλούσιοι και έχουν γίνει και έρευνες και μελέτες και υπάρχουν και παραδείγματα και ειδικά εδώ στην Αγγλία, είναι ο ίδιος ο ναι, εαυτός. Είναι πάρα πολλοί που κέρδισαν και δεν ξέραν πώς να το διαχειριστούν αυτό το πράγμα. Τα φάγαν όλα τα λεφτά μέσα σε 1-2 χρόνια. Τα σκίσανε σε διακοπές, σε γυναίκες, σε ναρκωτικά πάρα ναι, πολύ. ναι. Και τα χάσανε μέσα σε 2 χρόνια και τώρα, ας πούμε, υπήρχε ένας εδώ διάσημος στην Αγγλία, ένα 18 χρονών, ένα 20 χρονών, ένας τύπος, που πριν κάποια χρόνια κέρδισε, ξέρω εγώ, 30-40 εκατομμύρια και μέσα σε 5-6 χρόνια τώρα δουλεύει σκουπιδιάρης πάλι. Απίστευτο. Στην παλιά του δουλειά γύρισε. Τα άφαγε όλα, σε ναρκωτικά και σε γυναίκες. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις τέτοιες και αυτό νομίζω είναι το μεγαλύτερο ρίσκο. Γιατί όπως είπες, πλούσιοι υπάρχουν και υπήρχαν. Δεν βλέπεις να τους απαγάγουν κανέναν. Ναι, Πάντα υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, αλλά νομίζω είναι πολύ πολύ μικρότερο στη σχέση από τον ίδιο σου τον εαυτό. σίγουρα, Και σίγουρα. γι' αυτό σου λέω ότι εγώ σου είπα στην αρχή, ελπίζω άμα κερδίσω ποτέ, που αποκλείεται, και θα Ναι, πούμε αυτό θέλω να μου γιατί, το πεις μετά, το άμα κρατάω. κερδίζα ποτέ, ναι, θα ήθελα πιστεύω, ότι είμαι συνετός. Δηλαδή υπάρχουμε με ένα φίλο μου εδώ πέρα, λέμε ότι άμα κερδίσουμε θα πάρουμε ένα κότερο και θα έχουμε, ξέρω εγώ, και ναι, τέλος πάντων, θα κάνουμε πάρτι όλη μέρα. Εντάξει, μπορεί να το κάνεις αυτό και 1-2 μέρες, αλλά πρέπει να είσαι πολύ συνετός με αυτές τις σκέψεις. Τα παιδιά Και σου ναι, το ότι θα είναι, τα θα παιδιά μου είναι φυσικά τα συνετά. Θα εξασφαλίζεις. είναι συνετά. Ορίστε, πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή, απότομα τώρα το παιδί σου να βρεθεί με εκατομμύρια και σου λέει γιατί να δουλέψω, γιατί να προσπαθήσω στη Ακριβώς. ζωή. Τα έχω όλα έτοιμα. Αυτό είναι πάρα πολύ Ναι. σημαντικό. Είδατε τι προβλήματα έχουν οι πλούσιοι. Αλλά ναι, δεν θα κερδίσω ποτέ, Γιάννη, γιατί νομίζω, όπως σου είπα πριν, αυτό που αγοράζεις με αυτό το δελτίο είναι αυτές οι σκέψεις και αυτά τα όνειρα. Αυτό αγοράζεις. Ναι. Η πραγματικότητα είναι, και πολλοί άνθρωποι το αγνοούν ή θέλουν να το αγνοήσουν αυτό, ότι για το Τζόκερ, ας πούμε, στην Ελλάδα, που οι πιθανότητες του έψαξα είναι 1 στα 24 Ναι, εκατομμύρια, τόσο είναι. που για τους πολλοί άνθρωποι λένε εντάξει, okay, άρα είναι 1 στα 24 εκατομμύρια. Αν παίξω και 10 δελτία, είναι 10 στα 24 εκατομμύρια. Έχω 10 φορές περισσότερες πιθανότητες. Λοιπόν, το 1 στα 24 εκατομμύρια, διαβάζω τώρα, είναι 30 φορές περισσότερο πιθανό να σε χτυπήσει κεραυνός αυτή τη στιγμή μιλάμε. 30 φορές περισσότερο πιθανό τώρα, έτσι πως μιλάμε, να σε χτυπήσει κεραυνός από το να κερδίσεις. Είναι πιο πιθανό αυτή τη στιγμή τώρα εκεί που καθόμαστε να πέσει ένα δελτίο που κερδίζει στα χέρια μας. Πώς να σου το πω. Είναι εξαιρετικά, όχι εξαιρετικά, είναι απίθανο. Είναι απίθανο. Δηλαδή, και άμα συμβεί, που συμβαίνει, δεν λέω ότι δεν συμβαίνει, είναι τόσο στατιστικά απίθανο που το κάνει θαύμα. Ένα μεγάλο θαύμα το κάνει το να κερδίσεις. Οπότε φυσικά, αν δεν παίξεις δεν θα κερδίσεις, εννοείται. Είναι, ρε παιδί μου, σχεδόν 0% η πιθανότητα να κερδίσεις. Και για το EuroMillions σου παίζω εγώ στην Αγγλία, επαναλαμβάνω, Joker 1 στα 24 εκατομμύρια, για το EuroMillions που είναι ουσιαστικά 5 νούμερα συν 2, το Joker είναι 5 συν 1 νομίζω, Ναι. έτσι. Το EuroMillions είναι 5 συν 2, 5 από τα 50 νομίζω και 2 από τα 12, είναι μία πιθανότητα στα 139 εκατομμύρια. Δηλαδή, μπορείς να φανταστείς, νομίζω το πρόβλημα του ανθρώπινου εγκεφάλου είναι ότι δεν μπορεί να καταλάβει πόσο μικρή είναι αυτή η πιθανότητα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι, κοίταξε τώρα. Η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά τα νούμερα, έτσι όπως τα θέτεις, είναι νούμερα τα οποία είναι προσχεδιασμένα. Δηλαδή, όταν ξεκίνησε κάποιος να δομεί το Joker, τι είπε επί της ουσίας? Είπε ότι εγώ θα φτιάξω ένα συνδυασμό από νούμερα, διαθέσιμα νούμερα και νούμερα Joker, και διαθέσιμα νούμερα που πρέπει κάποιος να πετύχει και αριθμό από νούμερα που πρέπει κάποιος να κερδίσει το Joker, έτσι ώστε να βγει μια πιθανότητα. Δηλαδή, ουσιαστικά σκέφτονται αντίστροφα όλοι αυτοί οι άνθρωποι που τα φτιάχνουν αυτά που τα δομούν. Είπες, ας πούμε, Σκέφτονται να βγάλουν λεφτά. να βγάλουν λεφτά. Θέλουν να φτιάξουν ένα προϊόν, ξέρουν αυτοί ότι είναι ένα στο κάτι. Και ψάχνουν να βρουν το κάτι. Αν ήταν 1 στα 2 εκατομμύρια η πιθανότητα, και αν υποθέσουμε ότι παίζονται 2 εκατομμύρια στήλες, θα είχαμε σχεδόν πάντα, δεν θα είχαμε ποτέ jackpot. Οπότε τι κάνουν αυτοί? Ουσιαστικά προσπαθούν να βρουν ένα trade-off
ένα στις πόσα εκατομμύρια πιθανότητες, έτσι ώστε και να κερδίζει κόσμος, γιατί το 1 στο 24 εκατομμύρια, σκεφτόμαστε 10 εκατομμύρια, παίζουν 7 εκατομμύρια πιθανοί δυνητικοί άνθρωποι, να παίζουν τελικά 2 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο το χρόνο. Κάπως βγαίνει δηλαδή ότι και κερδίζεις ανά 10 φορές. Ανά 10 κληρώσεις μπορεί να βρεις κάποιον ο οποίος μπορεί να κερδίσει. Βέβαια, μπορεί να μην κερδίσεις και ποτέ. Υπάρχει πιθανότητα να μην κερδίσει ποτέ κανείς. Ναι, μα και αυτό το θέλουν όμως. Αυτός που δομεί, γι' αυτό είπα ότι δεν έχει βγει η πιθανότητα 1 στα 2 εκατομμύρια. Δεν θέλουν να κερδίζει κάθε φορά ένας, όχι γιατί δεν έχουν να τους τα δώσουν. Είναι γιατί θέλουν να δημιουργούν τεχνιέντος, μαθηματικοποιημένα κυρίως, όχι τεχνιέντος, το jackpot, γιατί το jackpot ως γνωστόν Ακριβώς. δημιουργεί πολύ μεγαλύτερες κατατεθειμένες στήλες, μεγαλύτερες προσδοκίες. Το βλέπουμε και το ζούμε όταν συμβαίνει το jackpot. Το ένα στα 139 εκατομμύρια που μου είπες για το Euro κάτι, πώς το λέγεται για το Euro Millions, αν υποθέσουμε, δεν ξέρω τώρα πόσα εκατομμύρια είναι η Ευρώπη, είναι 250, 400, δεν ξέρω πώς είναι, είναι καλύτερη σε σχέση με την... Δεν είναι 2 φορές ο πληθυσμός, ας πούμε, της Ευρώπης, σε καμιά περίπτωση. Ναι. Και είναι και μεγαλύτερα τα κέρδη. Ναι. Αλλά ουσιαστικά νομίζω αυτό αγοράζεις, την ελπίδα, και φυσικά πάντα χαμένος θα είσαι. Δηλαδή, το έχω διαβάσει σε ένα βιβλίο πρόσφατα αυτό, ότι που η ερώτηση ήταν πότε αξίζει να παίξω. Δηλαδή, εντάξει, θα χάσω. Η πιθανότητα είναι 2 ευρώ δια τις πιθανότητες νίκης. Οπότε αυτό είναι το ποσοστό, η αξία του δελτίου σου. Αξίζει να παίζεις όταν είναι πολύ μεγαλύτερο το πόσο μπορεί να κερδίσεις. Δηλαδή, αν υπάρχει jackpot στο Joker 1 εκατομμύριο και η στήλη αξίζει 1 ευρώ, είναι καλύτερα να παίξεις όταν το jackpot είναι 5 εκατομμύρια. Γιατί τουλάχιστον το δελτίο σου έχει μεγαλύτερη αξία. Έχει μεγαλύτερες. Αν κερδίσεις, θα κερδίσεις περισσότερα λεφτά. Νομίζω κάπως έτσι είναι. Τώρα μπορεί να το λέω και λάθος, αλλά και με τη λογική να το δεις, νομίζω είναι καλύτερα να παίζεις. Αν παίξεις, να παίξεις όταν υπάρχει πολύ μεγάλο ποσό. Τουλάχιστον και έτσι, όχι ότι αυξάνονται οι πιθανότητες σου, αλλά αυξάνεται η αξία του δελτίου σου. Κάπως έτσι. Αλλά γενικά εγώ, Γιάννη, γι' αυτό δεν παίζω. Δηλαδή προτιμώ, τώρα θα το πάμε αλλού, αλλά προτιμώ, ας πούμε, αυτά τα 5-10 ευρώ το μήνα, 20 πόσο είναι, να τα βάζω στην άκρη όχι σε επενδυτικό λογαριασμό, αλλά τα βάζω στην άκρη. Τώρα περιμένω να μου ανακοινώσεις ότι έχουν κανένα χορηγό από καμία... έτσι όπως το πήγες. Αλλά προτιμώ να βάλω τα 20 ευρώ να το κίζω, δεν ξέρω, με 3% παρά να τα παίξω στην Τζόκερ. Πώς να το πω, τόσο απλά. Ναι. Δηλαδή μου φαίνεται χάσιμο ότι χάνω λεφτά αν παίζω Τζόκερ. Κοίταξε, είναι οι οικονομολόγοι το ξέρουν πολύ καλύτερα αυτό, είναι το κόστος ευκαιρίας. Δηλαδή τι χάνεις. Αυτό ήθελα να πω. Ναι, το opportunity cost. Κοίταξε, εγώ όταν σου λέω ότι είμαι συστηματικά εκτεθειμένος στη τύχη, δηλαδή έχω ένα σποράκι σε ένα χωράφι τεράστιο το οποίο θέλω να υπάρχει κάθε φορά εκεί, μήπως και βρέξει, μήπως και ανθίσει, εννοείται καταρχάς ότι τροφοδοτεί τη ματαιοδοξία μου και την προσδοκία μου, αλλά για να το συνδυάσω λίγο και με αυτά που είπαμε προηγουμένως, εμείς, ας πούμε, με την Παναγιώτα κάποια φορά με τη γυναίκα μου, τη σύζυγο, όταν συζητάμε, λέμε εντάξει, ρε παιδί μου, επειδή τα 50 εκατομμύρια πραγματικά μπορεί να μας διαλύσουν εγκεφαλικά στο τι μπορούμε να κάνουμε, ας είναι 1 εκατομμύριο, ας είναι λιγότερο δηλαδή, ας είναι κάτι το οποίο δεν θα σου διαλύσει το μυαλό, θα σου βγάλει από πάνω σου όλες τις σκέψεις της καθημερινότητας, το πώς ζούμε, τι κάνουμε κτλ. Και θα σε μπορέσει να σε πάει σε μια διαφορετική πίστα. Σε αυτό που είπες για το τι κάνουν αυτά τα χρήματα κτλ. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι καταρχάς ότι στη δικιά μου προσέγγιση αυτά τα χρήματα, τα οποία δεν είναι πολλά, έτσι, είναι κάτω από 300 ευρώ το χρόνο. Είναι δηλαδή κάποια χρήματα τα οποία τα πετάω. Ξέρω ότι τα πετάω. Ξέρω ότι τα πετάω. Βασικά, ναι. Τρέφει όλο αυτό που είπα προηγουμένως. Αγοράζεις την ελπίδα. Αγοράζεις μια ελπίδα και σου λέω το σποράκι σε ένα τεράστιο χωράφι που μπορεί να ανθίσει. Από την άλλη όμως, επειδή νομίζω έχεις καταλάβει ότι προσπαθώ όσο μπορώ να κάνω monitoring και να υπολογίζω πράγματα, μπορώ να σου πω ότι κατά μέσο όρο αυτή η προσέγγιση των 50 συνεχόμενων κληρώσεων μου επιστρέφει περίπου, γιατί κάποια πράγματα τα κερδίζεις, έτσι, δεν είναι ότι
πασάχαστος, εντάξει. μου γυρνάει περίπου το 15 με 20% της αξίας του δελτίου. Ναι, άρα χάνεις Χάνεις 80%. το 80%. Αυτό μου Ναι, λες. είναι ο περιορισμός των απολειών. Δεν είναι 100%, είναι 80%. Άρα είναι λίγο το ποσό και είναι ακόμα λιγότερο γιατί κάποια πράγματα σου επιστρέφονται. Και εννοείται βέβαια ότι αν έχεις μία μικρή επιτυχία, η πρώτη μεγάλη επιτυχία που μπορεί να έχεις στο Joker είναι τα 2.500 χιλιάρικα. Βάλτε, ας πούμε, αν ξοδεύεις κάθε χρόνο 300, 400, 500 ευρώ να πούμε, σου γυρνάει το 80% και κάποια στιγμή μια φορά μπορεί να κερδίσεις 2.500 ευρώ, έχεις κάνει απόσβεση περίπου για... απόσβεση, έχεις έρθει περίπου μία ή άλλη στα 5, 6, 7 χρόνια που ρίχνεις το σπόρο. Ναι, οι πιθανότητες βέβαια είναι απειροελάχιστες, έτσι. Εντάξει, το 3 προς 1 δεν νομίζω ότι είναι το ξαναπώ. τόσο. Έχω γνωρίσει αρκετό κόσμο που το έχει επιτύχει αυτό. Δεν είναι 5 συν 1. Κάτι άλλο που ήθελα να σε ρωτήσω, έχεις γνωρίσει έτσι, από κοντά ανθρώπους οι οποίοι να έχουν κερδίσει πολλά λεφτά? Εκτός από μένα βέβαια που δεν σου το αποκαλύπτω. Όχι, ποτέ. Δεν ξέρω κανέναν Δεν ξέρεις. που να έχει κερδίσει ποτέ. Όχι. Εσύ έχεις Εγώ έχω γνωρίσει, δεν τους ήξερα όταν πριν κερδίσουν, τους έμαθα αφού του είχαν κερδίσει. Οι επιλογές μου φαίνονται πολύ συνεπτές. Δηλαδή θα έλεγα ότι περιγράφουν λίγο το δικό σου προφίλ και το δικό σου attitude σε όλα αυτά, στο τι θα κάνουν. Δηλαδή, ο κόσμος το ξέρει, κάνανε επενδύσεις κυρίως σε ακίνητα και ζουν μια φυσιολογική ζωή χωρίς να φοβούνται, ας πούμε, τίποτα, χωρίς όμως να κάνουν τρελά Έτσι. πράγματα κτλ. Συνετά. Ναι, συνετά. Τώρα να πάμε λίγο από τη φαντασίωση στην Ναι, πραγματικότητα. πάμε. Να σε επαναφέρω λίγο στην πραγματικότητα, να σε προσγειώσω από το σύννεφο. Όλο αυτό η συζήτηση για το Joker και αυτά είναι ουσιαστικά για να γίνεις πλούσιος. Ναι. Και ανοίγεις το YouTube, ανοίγεις το TikTok, ανοίγεις οποιαδήποτε social media και υπάρχει αυτό το πράγμα, τα νούμερα ένα βίντεο παντού, παγκοσμίως, είναι αυτό, να γίνεις πλούσιος. Να γίνεις πλούσιος εύκολα. Ναι. Φυσικά το Joker είναι μια, έτσι, πετάω ένα βότσαλο στη λίμνη όπως είπες και αν έπιασε, έπιασε. Αλλά αυτά τα βιντεάκια και όλα αυτά τα post και όλη αυτή η πληροφόρηση που υπάρχει τελευταία το κάνει να φαίνεται πιο ρεαλιστικό και πιο εύκολο. Γιατί λένε όλοι, βγαίνουν και λένε στο YouTube, αφού έγινα εγώ πλούσιος, μπορείς και εσύ. Κοίταξε Δημήτρη, εγώ νομίζω ότι ζούμε πραγματικά σε μια πολύ στενή χρονική περίοδο. Δηλαδή τώρα εννοώ μετά το 23, 24, 25, όπου πραγματικά έχουμε δει λόγω της συγκυρίας, λόγω των social media και λόγω της πανδημίας, έτσι, όπου άνθρωποι οι οποίοι ξεκίνησαν το 16, 17, 18 να ασχολούνται με το κομμάτι του influencing, να το πούμε κάπως έτσι, κάποιοι άνθρωποι Ναι. όμως, έτσι, έχουν βρεθεί πλέον το 22, 23, 24, 25, 26 να έχουν βγάλει λεφτά. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα συμβεί και την επόμενη πενταετία. Δεν είναι εγγυημένο δηλαδή ότι κάποιος ο οποίος θα ασχοληθεί επαγγελματικά, συστηματικά με τα social media θα γίνει πλούσιος. Ναι, και επίσης το 99% αυτών δεν βγάζουν λεφτά. Ακριβώς. Εσύ και εγώ βλέπουμε αυτούς που Είναι σαν βγάλουν αυτό που λεφτά. λέω πολλές φορές για τον Το αθλητισμό. υπόλοιπο 99% δεν Που τους λέει, ας πούμε, ο περισσότερος κόσμος ότι το παιδί μου θα βγάλει λεφτά γίνοντας ποδοσφαιριστής. Γιατί βλέπει, ας πούμε, ότι και ένας μέτριος ποδοσφαιριστής στην Α' εθνική, ας πούμε, της Ελλάδος βγάζει κάποια καλά χρήματα. Ναι, δεν ξέρεις όμως τι γίνεται από εκεί και πέρα και πόσοι χιλιάδες ποδοσφαιριστές δεν έχουν καταφέρει σχεδόν τίποτα. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και με τα social media. Υπάρχει είναι και αυτή μια ανατροφοδοτούμενη προσδοκία προς τον κόσμο, ότι αφού τα κατάφερε αυτός, μπορώ να τα καταφέρω κι εγώ. Αλλά κατά την άποψή μου όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία θα κάνουν ένα κύκλο και κάποια στιγμή θα ξανακλείσουν. Χώρια που εγώ προσωπικά Ναι, κατά τη γνώμη μου είναι έχω επικίνδυνο. πολύ μεγάλους ενδιασμούς μια τώρα που πιάσαμε τον πλουτισμό από τα social media, έτσι, γιατί στο διαδίκτυο κυκλοφορούν και αγόρασα, ας πούμε, κρύπτο το 7 και τώρα είμαι πλούσιος, γιατί και αυτό είναι ένας άλλος τύπος πλουτισμός που προωθείται από το διαδίκτυο. Αλλά μια που πιάσαμε για τα social media, εγώ δεν ξέρω ποια θα είναι η συνέχεια όλων αυτών των ανθρώπων όταν κλείσει, ξαναλέω, αυτός ο κύκλος, φύγει αυτή η μεγάλη δημοσιότητα, πώς μετά εσωτερικά θα μπορέσουν να ισορροπήσουν για να συνεχίσουν και τα 40 και τα 50 και τα 60 και τα 70 χρόνια της ζωής τους. Μετά από όλη αυτή τη λάμψη δηλαδή. Παίζει αυτή τη στιγμή ένα πολύ μικρό βιολί για όλους αυτούς τους πλούσιους και πώς θα
αξιοποιήσουν τα λεφτά τους όταν γίνουν 60 χρονών. Ναι. Το θέμα είναι όλοι οι υπόλοιποι σαν και εμάς που βλέπουν αυτά τα βίντεο, ειδικά μικρότερες ηλικίες, που βλέπουν όλα αυτά τα βίντεο και επηρεάζονται και πλέον έχει φύγει το μοντέλο ότι σπουδάζω, μαθαίνω μια τέχνη, μια εξειδίκευση, γίνομαι καλό στη δουλειά μου, σιγά σιγά με τη μόρφωση, βγάζω κάποια λεφτά, βγαίνω στη σύνταξη, που δεν ξέρω αν είναι το καλύτερο μοντέλο του κόσμου αυτό, μάλλον δεν είναι, αλλά υπάρχει πλέον αυτή η διάθεση του κόσμου και της νέας γενιάς, το ότι, πάλι θα ακουστώ σαν boomer, αλλά ότι δεν χρειάζεται να δουλέψουμε και τόσο πολύ, κάνουμε βιντεάκια στο τέτοιο ή θα επενδύσουμε 50 ευρώ στον S&P 500 και θα γίνουμε πλούσιοι. Και υπάρχει μια αλήθεια εκεί πέρα πίσω, δεν είναι ψέματα αυτά ότι άμα κάνεις σωστές επενδύσεις ή άμα κάνεις σωστές επιλογές στη ζωή σου, φυσικά μπορείς να γίνεις πλούσιος. Βέβαια το τι σημαίνει πλούσιος για τον καθένα είναι διαφορετικό. Αλλά νομίζω ότι είναι και μια τεράστια παγίδα, γιατί οι πιο πολλοί βλέπουν το δέντρο και χάνουν το δάσος και νομίζουν ότι μπορεί να γίνεις πλούσιος εύκολα. Και πρέπει να το πούμε εδώ πέρα, και υπάρχει ένα υπέροχο βίντεο από τον Greekonomics, θα το βάλω στα σχόλια, που λέει το πώς μπορείς να γίνεις πλούσιος πραγματικά. Και για να γίνεις πλούσιος πραγματικά, πρώτα απ' όλα καταρχάς θέλει πολλή δουλειά, για το 99,9% όλων μας θέλει πάρα πολλή δουλειά και πολλή τύχη, έτσι, για μας, για να γίνουμε πλούσιοι. Και οι υπόλοιποι που γίνονται πλούσιοι είναι συνήθως επειδή τα έχουν κληρονομήσει ή επειδή μερικοί είναι απατεώνες και κλέβουν, έτσι. Είναι υπερβολικά τυχεροί κάποιοι άλλοι, πολύ λίγοι. Αλλά ναι, να μην νομίζει ο κόσμος ότι γίνεσαι πλούσιος εύκολα, ότι είναι κάτι απλό, ότι και όλοι αυτοί οι influencers που λέμε τώρα, πάρα πολλοί έχουν ξεσκιστεί στη δουλειά με τα βιντεάκια, με τα promotions, με όλα αυτά. Δεν είναι ότι απλώς κάθονται, βγάζουν ένα βίντεο μια φορά το μήνα και γίνανε πλούσιοι. Έχουν ρισκάρει. Είμαι σίγουρος ότι έχουν ρισκάρει, ακριβώς. Κάτι το οποίο δεν το υπολογίζουμε. Πάντως να πω σε όσους μας παρακολουθούν στο κανάλι και έχουν δει τα βίντεο ή δεν έχουν δει τα βίντεο, εμείς είχαμε μιλήσει για τον οικονομικό αναλφαβητισμό και είπαμε πόσο σημαντικό είναι ο άνθρωπος να έχει βασικές οικονομικές γνώσεις για να μπορεί με όποια χρήματα του μένουν στην άκρη να μπορεί μέσω μακροπρόθεσμα αυτά τα χρήματα να μπορούν με κάποιο τρόπο να του γυρνάνε παραπάνω χρήματα, και αυτή είναι μια γνώση που μας λείπει. Μην μπερδεύουμε όμως αυτό με το ότι θα αγοράσεις €1.000 ένα κρυπτονόμισμα και μετά από 10 χρόνια θα μπορείς να αγοράσεις τη μισή Ελλάδα. Αυτό κι αν είναι τζόγος και αυτό κι αν είναι, ας πούμε, πετάω ένα νόμισμα στον αέρα και περιμένω να δω τι θα γίνει. Αλλά σε αυτό που λες συμφωνώ πάρα πολύ και χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή. Ναι, εμείς μεγαλώσαμε σε ένα τελείως διαφορετικό περιβάλλον, ότι η πρόοδος, βάζω κάπως έτσι, έρχεται με τη γνώση, έρχεται με τη δουλειά, έρχεται με την προσπάθεια, έρχεται με τη σωστή διαχείριση των οικονομικών, όχι όμως με την έννοια το πού τοποθετούνται, αλλά στο πού θα πρέπει να ξοδεύεις ή πού δεν θα πρέπει να ξοδεύεις. Ναι. Πολύ πρωτόλια πράγματα, ας πούμε. Εσύ, Γιάννη, σαν ακαδημαϊκός το βλέπεις εσύ τρίβεσαι κάθε μέρα με νέους ανθρώπους. Ευτυχώς δεν έβαλες κάτι ακριβώς από μπροστά που ξεκινάει από κάπα η δεύτερη λέξη, γιατί θα είχαμε προβλήματα. Ναι, για δες. Όχι, θέλω να πω ότι έρχεσαι σε επαφή με νέους ανθρώπους καθημερινά. Το βλέπεις αυτό στην νέα γενιά, που ακούγομαι πολύ μπάρμπας όταν το λέω αυτό, αλλά έτσι είναι. Το βλέπεις στη νέα γενιά αυτό οι περισσότεροι φυσικά το βλέπεις να ασχολούνται περισσότερο με αυτά τα side hustles και τέτοια, είναι το μυαλό τους προσγειωμένο, ή τους βλέπεις να ενδιαφέρονται περισσότερο για αυτό το πράγμα που λέμε να γίνεις εύκολα πλούσιος? Εντάξει, τώρα Δημήτρη, κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι σε αυτές τις ηλικίες με τις οποίες συναστρέφομαι εγώ, όπου κυριαρχεί γενικά ο ενθουσιασμός, κυριαρχεί ο αυθορμητισμός, κυριαρχεί το ότι κάνω κάποιες ενέργειες χωρίς να τις σκέφτομαι πάρα πολύ. Εντάξει, είναι λογικό αυτό να συμπαρασέρνει λίγο και αυτό το trend της εποχής, έτσι. Άρα, εντάξει, είναι λογικό νομίζω ότι θα δεις και ανθρώπους οι οποίοι δεν θα έχουν, ας πούμε, ή θα σου προτάσουν ως πρώτη προτεραιότητα το ότι θα μπω, ας πούμε, να δουλέψω για να βελτιώσω, ας πούμε, την ζωή μου. Θα τους δεις ότι ξέρουν πολύ καλύτερα από μένα όλα αυτά τα site, τα how to become quick, rich and so on, τέτοια πράγματα, πώς θα γίνεις γρήγορα πλούσιος και αυτά, δηλαδή τα ξέρουν πολύ καλύτερα. Εντάξει, όταν έχεις φίλους που είναι στην Αγγλία τόσα χρόνια.
Να στο πάω λίγο φιλοσοφικά, γιατί ξέρω Ναι. σ' αρέσουν αυτά. Διαβάζω τώρα εδώ ένα quote από τον Επίκουρο. Τώρα μπορεί να το λέω και λάθος, αλλά έτσι μου το Ποιος είναι ο έβαλε. Επίκουρος? Ο Επίκουρος είπε... Α, ο Επίκουρος, ο παλιός Επίκουρος. Α, νόμιζα ότι ήταν κανένα παλιός, nickname. ναι. Ο όχι, Επίκουρος, όχι. ναι. Είπε ότι η ευτυχία είναι απουσία πόνου και απλά φίλοι. Εσύ γενικά το πιστεύεις αυτό και τι πιστεύεις, ότι τα λεφτά φέρουν ευτυχία? Εσύ δηλαδή θεωρείς τον εαυτό σου πλούσιο? Αυτή είναι μια ερώτηση που... Είναι φιλοσοφική. Το podcast μας είναι πολύ έντονο. Τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε οι δυο μας. Έτσι. Κοίταξε, ευτυχία είναι το πρώτο, είναι να είσαι υγιής, εσύ και η οικογένειά σου και οι άνθρωποι που αγαπάς. Πιστεύω ότι το να μην έχεις ζητήματα οικονομικής φύσης, αυτό σου δίνει μια ποιότητα ζωής διαφορετική. Όποιος το αρνηθεί, νομίζω ότι λέει ψέματα. Δεν πιστεύω ότι αυτό αποτελεί το μοναδικό κριτήριο για το οποίο μπορεί να είσαι ευτυχής. Μπορεί να μην έχεις πολλά λεφτά, αλλά να έχεις όλα τα υπόλοιπα και να είσαι αρκετά ευτυχής, αρκεί να το έχεις μελετήσει. Δηλαδή, ότι έχεις την υγεία σου, μπορεί να έχεις, ας πούμε, την οικογένειά σου, τα παιδιά σου και δεν είσαι τόσο πλούσιος ή δεν είσαι πλούσιος, είναι μια χαρά. Αρκεί να το έχεις φιλοσοφήσει και να το έχεις προσεγγίσει κάπως έτσι. Θεωρώ όμως ότι είναι πλέον τέτοιες οι προκλήσεις της σύγχρονης ζωής, το πώς μεγαλώνεις παιδιά, πώς τα σπουδάζεις, τι συμβαίνει σε περίπτωση που χρειαστούν χρήματα για κάποιο ιατρικό λόγο, όπου όταν αυτά τα χρήματα κάπου υπάρχουν, σίγουρα σου λύνουν λίγο τα χέρια. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Εσύ, είναι για σένα ευτυχία το να είσαι πλούσιος? Εγώ είμαι αρκετά κοινικός, Γιάννη, αν ξέρεις Ναι. καλά. Εγώ θα σου πω, ναι, ξεκάθαρα, ναι. Νομίζω ότι το χρήμα Φέρνει ευτυχία. φέρνει ευτυχία, αγοράζει ευτυχία. Αγοράζει. Σου λύνει τα χέρια, ναι, τα πάντα. Με το χρήμα, ζούμε σε μια κοινωνία που το χρήμα είναι ο βασιλιάς. Και ναι, μπορείς να κάνεις τα πάντα με το χρήμα. Δεν σου λέω ότι και πρόβλημα υγείας να έχεις, ποια πιθανότητα να γίνεις καλύτερα? Αν είσαι πλούσιος, δεν είσαι φτωχός. Να είμαστε ρεαλιστές. Ποια πιθανότητα να γλιτώσεις κάτι δικαστικό στη ζωή σου, αν είσαι πλούσιος ή φτωχός? Νομίζω με το χρήμα μπορείς να αγοράσεις τα πάντα. Όλα αυτά που λες ακούγονται ωραία και τρυφερά, ότι ναι, να έχεις οικογένεια, φίλους. Φυσικά όλοι το θέλουμε αυτό. Και δεν λέω ότι με το χρήμα αγοράζεις φίλους. Φυσικά, άμα είσαι πολύ πλούσιος, ξαφνικά όλοι θα θέλουν να γίνουν φίλοι σου. Ναι, νομίζω κοινικά και εξάστερα. Ναι, νομίζω ότι θα ήθελα και νομίζω ότι το χρήμα μπορείς να κάνεις τα πάντα και είναι τέλειο να έχεις πολλά λεφτά και δεν νομίζω ότι διαφωνεί κανείς. Απλώς εγώ διαφωνώ με αυτό το trend που υπάρχει τελευταία και νομίζω ότι είναι τελευταίο αυτό το trend, λόγω των influencers κυρίως, ότι μπορείς να γίνεις πλούσιος εύκολα. Αυτό νομίζω είναι από τις μεγαλύτερες απάτες και τα μεγαλύτερα φάλασσεις που υπάρχουν στη σημερινή εποχή και πέφτουν στην παγίδα πάρα πολύ. Και αυτό ουσιαστικά δημιουργεί ανθρώπους οι οποίοι δεν θέλουν να δουλέψουν σκληρά, δεν θέλουν, τη δουλειά, δεν θέλουν να μορφωθούν. Δεν με νοιάζει. Εγώ θα κάτσω να βλέπω βιντεάκια όλη μέρα, να επενδύσω, πώς να κάνω, πώς να μην πίνω καφέ για να γίνω πλούσιος και θα γίνω πλούσιος κάποια μέρα. Δεν πειράζει. Αυτό νομίζω είναι το χειρότερο που μπορεί να. Από τα χειρότερα πράγματα που γίνονται αυτή την εποχή. Τώρα καταλάβατε γιατί ο Δημήτρης αποφάσισε όταν έφυγε από την Καλαμαριά Θεσσαλονίκης να πάει να εγκατασταθεί στο City του Λονδίνου. Δεν είμαι στο City. Ξέρω, έτσι το είπα. Στο Λονδίνο όμως είσαι. Είσαι εκεί που κινείται το χρήμα. Είμαι εκεί που κινείται το χρήμα. Όχι σε μένα. Δεν πειράζει. Προς τα μένα δεν κινείται αυτό το πράγμα. Δεν πειράζει. Κάποια στιγμή όταν ρίξεις ένα δίχτυ εκεί που υπάρχουν πολλά ψάρια, κάποια στιγμή θα πιάσει και εσύ ψάρια. Σωστό και αυτό. Ωραία τάκα αυτή. Και δεν ξέρω αν έχεις να πεις κάτι άλλο. Δεν θες να το κλείσουμε με μια άλλη τριγκαδόρικη ερώτηση? Αν την έχεις κάνει, εγώ έχω να πω ότι η αίσθηση της Κυριακής ή της Τρίτης, νομίζω είναι. Κυριακή είναι σίγουρα η κλήρωση του Τζόκερ. Συγχαρητήρια, το δελτίο σας κέρδισε. Είναι μία μικρή δόση ναρκωτικού. Ναι. Δεν ξέρω τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή στα μιμίνγκια του εγκεφάλου μου. Ναι, δεν ξέρω, δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει. Πάντως είναι κάθε φορά μία δόση ελπίδας, ας πούμε, που λες πω, το είπα, το λέω και στην γυναίκα μου, παράτα τα, δεν χρειάζεται. Τι κάνεις εκείνη τη στιγμή, ξέρω εγώ, είσαι έξω και απλώνεις. Αυτό την επόμενη φορά θα το κάνει μία υπηρέτρια, ας πούμε. Δεν χρειάζεται καν να το κάνουμε. Αλλά τέλος πάντων, ίσως τελικά για τη ζωή καλό είναι να υπάρχουν τέτοιες προσδοκίες και προσμονές.
Ε, και αν τελικά κάποια στιγμή το μικρό σποράκι φυτρώσει στο αχανές χωράφι, εντάξει, μπορεί να είναι κάτι. Και να μην Να φυτρώσει. βγεις να μας το Το πεις. θέμα είναι και να μην φυτρώσει να είσαι χαρούμενος με τα άλλα πράγματα που έχεις στη ζωή σου. Η ερώτηση είναι ποιο θα ήταν άμα κέρδιζες αύριο, ποιο θα ήταν το πιο ηλίθιο πράγμα που θα αγόραζες. Δηλαδή, εντάξει, άστα τα σπίτια και τα συνετά και τα τέτοια. Το πιο πράγμα που την επόμενη μέρα θα κάνεις ένα ηλίθιο πράγμα δώρο στον εαυτό σου. Ωραία, Ποιο θα φίλε. Γιατί δεν μου τις λες αυτές τις ερωτήσεις πριν ξεκινήσουμε να... Γιατί θέλω να σε πιάσω εξαπίνεις. Εσύ θες κάτι τζιγκατόρικο, ορίστε. Ναι. Ηλίθιο. Όταν λες ηλίθιο, τι εννοείς ηλίθιο? Όχι, ρε παιδί μου. Άχρηστο, ρε παιδί μου, ότι εντάξει, δεν το χρειάζεσαι. Μπορείς να ζήσεις και χωρίς αυτό, αλλά τώρα κέρδισα 10 εκατομμύρια, θα τα φάω εκεί. Θα τα φάω όχι όλα. Θα δώσω 500 χιλιάρικα να πάρω αυτό. Δεν ξέρω αν είναι ηλίθιο, αλλά θα έδινα σίγουρα. Θα ήταν σίγουρα μία από τις πρώτες μου κινήσεις να αγοράσω ένα motorhome. Ένα motorhome. Ναι. Δηλαδή το πρώτο πράγμα που θα έκανες θα ήταν να γινώσουν τσιγκάνος. Ελπίζω να μην μας ακούσουν ποτέ άνθρωποι που κάνουν αυτό το πράγμα, γιατί νομίζω το hate από κάτω θα πάει σφαίρα. Gypsies εδώ στην Αγγλία τους λέμε gypsies, αυτούς που έχουν τα motorhomes και πάνε από μέρος σε μέρος. Δεν εννοώ τσιγκάνος, Αθήγανος, Ρωμά, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ τσιγκάνος, πώς να το πω, roamer, gypsy. Εμένα με ενθουσιάζει, καταρχάς είναι πάρα πολύ ακριβά αυτά όλα, έτσι να ξέρουμε, δηλαδή μιλάμε για 200, 300, 400, 500, 800, 1 εκατομμύριο, υπάρχουν απίστευτα πράγματα που μπορούν να ξεφύγουν. Μου αρέσει αυτή η αίσθηση του ότι μπορείς να ανοίξεις, ας πούμε, ένα παράθυρο το πρωί και να δεις, ξέρω εγώ, μια λίμνη. Και την επόμενη μέρα να ανοίξεις το παράθυρο και να είσαι σε ένα χιονισμένο βουνό. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς εύκολα να το έχεις. Αυτό θα έκανα πάντως, Δημήτρη. Οπότε αν με δεις ποτέ με motorhome, να ξέρεις ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ πέρα. Κάτι δεν πάει καλά. Εμένα λοιπόν, αν με δεις σε κάποιο καράβι, όχι καράβι, εννοώ, όχι ferryboat, εννοώ... Ναι, δεν έχω καμία σχέση με τη θάλασσα, δεν ξέρω καν να κολυμπάω, αλλά αυτό, όποτε βλέπω κάποιον σε... Δεν λέω κότερο τώρα Αμπράμοβιτς στυλ, αλλά ένα τέτοιο κοτεράκι, πολύ του ζηλεύω. Δηλαδή αυτό θα ήταν το πρώτο πράγμα. Ναι. Μάλλον θα είχα προσωπικό μέσα, σίγουρα. Αλλά αυτό θα έκανα. Εντάξει. Αυτό θα έκανα, θα ήταν το πρώτο πράγμα. Πάντως ηλίθιο δεν το λες, μια χαρά το λες, μια χαρά κίνηση. Εντάξει. Θα σου λέω, δεν έχω καμία σχέση ούτε με θάλασσα, ούτε να κολυμπάω, τίποτα. Απλώς μου αρέσει σαν ιδέα. Ελπίζω, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό. Ελπίζω αν σου συμβεί κάτι τέτοιο να μην ξεχάσεις τους παλιούς σου φίλους εκεί, γιατί ξέρεις ότι είμαστε πάρα πολύ καλοί σε παρέα. Ποτέ. Ωραία. Γράψτε μας κι εσείς στα σχόλια τι θα κάνατε, κερδίζετε αύριο και αν παίζετε και τι παίζετε και πόσο συχνά παίζετε. Ναι. Θα είναι ενδιαφέρον να μάθουμε πού θα ξοδέψετε τα λεφτά σας, να παίρνουμε κι εμείς ιδέες όταν κερδίσουμε, πού να το ξοδέψουμε. Ωραία. Σε ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.